Έχω και εγώ να σας κάνω, φαντάζομαι και όλοι εδώ πέρα οι συμπολίτες μου. Το πάρκο καταρχήν πρέπει να είναι από το μωράκι μέχρι τον πιο μεγάλο άνθρωπο, φαντάζομαι. Όλοι συμφωνούμε σε αυτό. Από εκεί και ύστερα, πρόταση δικιά μου. Υπάρχουν μέρη του πάρκου που είναι αναξιοποίητα. Παράδειγμα, αν και κοιτάξετε στα δεξιά σας, στα αριστερά τα δικά μου, το κομμάτι αυτό είναι τελείως αναξιοποίητο. Δηλαδή δεν υπάρχει ένα παγκάκι, μια πέργολα, μια σκιά να κάτσει ένας μεγάλος άνθρωπος, ας πούμε, να ξεκουραστεί. Ένα μονοπάτι. Κατά δεύτερον, έχω μια ένσταση όσον αφορά το θέμα του γκαζόν που λέτε, του πρασίνου. Γιατί παιδάκια υπάρχουν πάρα πολλά, όπως βλέπετε. Θα μπαίνουν μέσα, θα το πατάνε, θα το καταστρέψουν τον γκαζόν. Από την άλλη μεριά, έχω μια άλλη πρόταση. Γύρω-γύρω από εδώ πέρα, αν βγει η πέτρα, ίσως μπορεί να δημιουργηθεί ένας διάδρομος για ποδήλατα. Περιμετρικά του πάρκου. Για τα παιδιά, ναι. Από εκεί και ύστερα πρέπει να φροντίσουμε να υπάρχει ένας χώρος για τους ανθρώπους που έχουν κάποιο ζωάκι, ένα σκυλάκι κτλ. Να μην μπλέκεται με τις δραστηριότητες των μωρών. Αυτά σε γενικές γραμμές είναι οι προτάσεις που έχω να κάνω, να σας πω εγώ. Ευχαριστώ.